Κρυμμένα ανάμεσα σε χαράδρες και φυτά, βρίσκονται εκεί ακόμα τα συντρίμμια του Γιάκοβλεφ, του μοιραίου ουκρανικού αεροσκάφους που συνετρίβει στις 17 Δεκεμβρίου του 1997 σε υψόμετρο 1.200 μέτρων στην τοποθεσία Ντίτσιος. Τρισάγιος στον τόπο του δυστυχήματος τέλεσε ο Μητροπολίτης Οδυσσού, κ. Αγαθάγγελος. Ущедри Твое создание, Владыко, и очисти Твоим благоутробием. Κύριε ελέησον, ότι εσύ Ανάσταση, μακαρία ζωή και ανάπαυσης των γεκοιμημένων δούλων σου, Λυρίας, Βέρας, Αλεξάνδρα, Ανέτα, Λολίτα, Βιολέτα, Μιχαήλ, Γεωργίου, Σωτηρίου, Μάρκου, Αθανασίου, Φωτίου, Κωνσταντίνου, Ηλιού, Δημητρίου, Γεωργίου, Αλεξάνδρου, Νικολάου, Δημητρίου, Ιορδάνου, Ελένης. Το ετήσιο μνημόσυνο στο σημείο της τραγωδίας τελείται για τα 72 θύματα Ελλήνων και Ουκρανών. Εμείς κάναμε αγιασμό το παρακλήσιο. И по окончании совершили заупокоенную панихиду. Και στο τέλος κάναμε την πανихίδα. По почившим в этой страшной катастрофе. Σε αυτό авиакатастрофе. Τους τραγικά σκοτωμένους. Народы Греции, России и Украины всегда жили вместе в дружбе. Οι λαοί η Ελληνική και η Ουκρανία ζούσανε. Эта дружба основывалась прежде всего на христианских ценностях. Ζούσανε φιλικά και αυτή η φιλία ήταν προς τιμή. Από καρδίας, επιτρέψτε μου να σας ευχαριστήσω От всего сердца разрешите вас поблагодарить. Εκ μέρους και του Ουκρανικού αλλά και του ελληνικού λαού. Поблагодарить от имени украинского и греческого народа. Διότι είχατε την καλοσύνη να μπείτε σε αυτή τη θυσία. Так как вы имели такую возможность и внедриться να έρθετε εδώ στα Πιέρια Όρη. Приехать сюда и εδώ όπου πριν από 16-17 χρόνια συνέβη αυτό το τραγικό γεγονός. 17 лет назад, где была трагедия, να πέσει το αεροπλάνο και να απολεστούν 72 ψυχές. Βρισκόμαστε στην τοποθεσία των Πιερίων που λέγεται Ντίτσιος και είναι ο τόπος όπου στις 17 Δεκεμβρίου του 1997 έγινε το φοβερό ατύχημα με το ουκρανικό αεροσκάφος Γιάκοβλεφ που συνετρίβει εδώ και άφησαν την τελευταία τους πνοή σε αυτή τη θέση εδώ 72 Ουκρανοί και Έλληνες. Σήμερα με την ευλογία του Σεβασμιωτάτου Μητροπολίτου μας κ. Αγαθονίκου ήρθε εδώ σε αυτόν τον τόπο ο Σεβασμιότατος Μητροπολίτης Οδυσσού κ. Αγαθάγγελος, συνοδευόμενος και από τον Σεβασμιότατο Μητροπολίτη Βερίας και Ναούσης κ. Παντελεήμονα και τέλεσαν αγιασμό για το παρεκκλήσιο που έστησε ο γιος μιας επιβάτηδος του αεροσκάφους και αφού ετελέστη ο αγιασμός ετελέστη και μνημόσυνο για την ανάπαυση των ψυχών των κεκοιμημένων αυτών αδελφών μας. Ευχαριστούμε εκ μέρους της Μητροπόλεως μας, εκ μέρους του Σεβασμιωτάτου Μητροπολίτου, ευχαριστούμε και το Σεβασμιότατο Οδυσσού κ. Αγαθάγγελο και το Σεβασμιότατο Βερίας και Ναούσης κύριο Παντελεήμονα για αυτήν την ευλογία της παρουσίας τους εδώ και την προσευχή που ανέπεψαν για την ανάπαυση των ψυχών αυτών των κεκοιμημένων αδελφών μας που τόσο βία και τραγικά έχασαν τη ζωή τους σε αυτόν εδώ τον τόπο. Εκπροσωπώντας τον Δήμαρχο Κατερίνης τον κύριο Σάββα Χιονίδη, βρεθήκαμε σήμερα στην περιοχή του Ντίτσιου, των Πιερίων Όρων, όπου στις 17 Δεκεμβρίου του 1997 έπεσε το αεροπλάνο του Γιάκοβλεφ, ουκρανικής γραμμής. Παρουσία του Μητροπολίτη της Οδυσσού σήμερα τελέσαμε επιμνημόσυνο δέηση για τα θύματα, τα δικογραμμένα όχι μόνο για τους Ουκρανούς αλλά και για τους Έλληνες και παρουσία και του
Σεβασμιωτάτου Βερίας Παντελεήμονα και βέβαια της εκπροσώπησης του Μητροπολίτου Κατερίνης. Βρεθήκαμε όλοι εκεί για να αποτίσουμε ένα φόρο τιμής στους αδικοχαμένους αυτούς ανθρώπους, γιατί το γεγονός αυτό σημάδεψε την περιοχή μας.